Γεια σας, είμαστε οι μαθητές του πρώτου Δημοτικού Σχολείου Χαϊδαρίου και πηγαίνουμε στην 6η τάξη. Η ομάδα μας ονομάζεται Be Different και έχουμε ως πρόκληση την παραγωγή ενέργειας στον πλανήτη Άρη. Ο Άρης είναι ένας πλανήτης γεμάτος προκλήσεις. Ελάχιστη ατμόσφαιρα, παγωμένες θερμοκρασίες και καταιγίδες σκόνης που μπορεί να διαρκέσουν για μήνες. Αν θέλουμε να επιβιώσουμε εδώ, χρειαζόμαστε ενέργεια. Αξιόπιστη, ανανεώσιμη ενέργεια. Γι' αυτό το λόγο σκεφτήκαμε με την ομάδα μου να φτιάξουμε ένα εργοστάσιο παραγωγής ενέργειας. Αλλά τι ακριβώς θα χρησιμοποιεί το εργοστάσιο μας για να το πετύχει αυτό? Η πρώτη μας λύση, ηλιακά πάνελ. Ο Άρης έχει αρκετή ηλιακή ακτινοβολία για να φορτίσουμε τις μπαταρίες μας. Όμως, τι γίνεται όταν πέφτει η νύχτα ή όταν η αμμοθίελα κρύβει τον ήλιο? Γι' αυτό σκεφτήκαμε και μια δεύτερη πηγή ενέργειας, τον άνεμο. Ναι, ο αέρας στον Άρη είναι αραιός, αλλά οι θυελλώδες άνεμοι μπορούν να κινήσουν ανεμογεννήτριες προσαρμοσμένες στις συνθήκες του πλανήτη. Ο πρώτος μας αυτοματισμός είναι ένα ρομποτικό εξερευνητικό όχημα που θα εξερευνάει τον κόκκινο πλανήτη. Συγκεκριμένα, με έναν αισθητήρα πίεσης θα αρχίσει να περπατάει και με τον ίδιο αισθητήρα θα ακινητοποιείται και θα αρχίσει να συλλέγει δεδομένα, συγκεκριμένα τη θερμοκρασία και την ακτινοβολία του περιβάλλοντος όπου βρίσκεται. Με τους αισθητήρες που έχει ενσωματωμένο στο microbit του. Τις τιμές από τα δεδομένα αυτά, το ρομποτικό εξερευνητικό όχημα στέλνει στο εργοστάσιο παραγωγής ενέργειας, που είναι ο δεύτερος αυτοματισμός μας. Εκεί, με αυτόματο τρόπο, με την ανάλυση των δεδομένων, λειτουργούν τα πάνελ ή η ανεμογεννήτρια. Τα πάνελ λειτουργούν με ηλιοφάνεια και κατάλληλη θερμοκρασία. Σε αντίθετη περίπτωση λειτουργεί η ανεμογεννήτρια. Το εργοστάσιό μας λειτουργεί και αυτόνομα. 21 βαθμοί Κελσίου και 188 ακτινοβολία. Αυτή είναι η κατάλληλη θερμοκρασία για να κινηθούν τα ηλιακά πάνελ. Τώρα θα σας δείξουμε πώς το εργοστάσιό μας λειτουργεί αυτόνομα. Μια μέρα που δεν έχει ηλιοφάνεια λειτουργεί η ανεμογεννήτρια. Ξεχάσεις τον Άρη.